πρόσφατα ανακαλύφθηκε ότι το μαύρο κείμενο ενεργοποιεί το ανοσοποιητικό σύστημα του σώματος και αυξάνει την αντοχή σε ασθένειες. Η συνεχής χρήση του μαύρου κείμενου έχει προληπτική δράση κατά των ασθενειών. Εκείνοι που επιδιώκουν μόνιμα την υγεία θα πρέπει να χρησιμοποιούν το λάδι στο πρωινό, στο μεσημεριανό τους γεύμα, και δείπνο αν μία μικρή ποσότητα ελαίου αναμειγνύεται με μέλι θα είναι πιο αποτελεσματική. Άλλες εναλλακτικές λύσεις είναι οι εξής: μαυροκούκι λάδι με βρασμένο δυόσμο, μαυροκούκι λάδι με χυμό πορτοκαλιού, μαυροκούκι λάδι με ένα φλιτζάνι τσάι. Εδώ είναι μερικές ασθένειες που θεραπεύονται με μαύρο κείμενο. Η απώλεια των μαλλιών, κεφαλαλγία, αϊπνία, ήλιγκο και πόνο στο αυτί. Αλοπεκία και πιτηρίδα πονόδοντος, μυγδαλίτιδα και λαρυγγίτιδα, διαταραχών των ενδοκρινών αδένων. Ακμή, όλα τα είδη των ασθενειών του δέρματος. Κονδυλωμάτων, λεύκη και λέπρα, γρήγορη επούλωση των καταγμάτων, ρευματισμοί, διαβήτης, υπέρταση, για τη μείωση της χολυστερόλης στο αίμα, BPHRITIS, για διάλυση και την απόρριψη του λογισμού, δυσουρία. Η πατήτιδα, για τη χολιδόχο κίστη και λογισμός της, σπληνομεγαλία, για όλες τις ασθένειες του αναπνευστικού συστήματος, για τη θερμότητα και το κυκλοφορικό σύστημα, κολγή, διάρρεια και αέρια του γαστρεντερικού. Η οξύτητα κορονίτης παθήσεων των οφθαλμών, αμοιβάδα, σχιστοσομίαση και άλλων είναι επίσης αποτελεσματικό σε περιπτώσεις φλεγμονής του προστάτη αδένα, ασθμα, έλκος, καρκίνος. Σεξουαλική ανικανότητα, γενική κόπωση, ανορεξία, νοθρότητα και τεμπελιά και ενισχύει τη δραστηριότητα του εγκεφάλου και γρήγορη απομνημόνευση. Συνταγή. Μια κουταλιά της σούπας λάδι κείμενο μαύρο πριν από το πρωινό σας κάνει ενεργό σε όλη τη διάρκεια της ημέρας. 2 κουταλιά της σούπας μαύρο κείμενο λάδι στο δείπνο, σας δίνει ένα ήσυχο ύπνο όλη τη νύχτα. 3 είναι μια θεραπεία για όλες τις ασθένειες, αν συνεχίσετε να το χρησιμοποιείτε σε τακτική βάση. Χρησιμοποιείται για τη θεραπεία ασθενειών με τον ακόλουθο τρόπο. 1 νευρική ένταση, 1 κουταλάκι του γλυκού κείμενο μαύρο λάδι με ένα φλιτζάνι τσάι, θα εξαλείφει όλα τα συμπτώματα της έντασης. 2 βήχα και άσμα, τρίψτε το στήθος και την πλάτη με μαύρο κείμενο λάδι, πιείτε 3 κουταλάκια έλαιο την ημέρα, και να εισπνέουν τους ατμούς από ένα μείγμα από κείμενο λάδι και νερό. 3 νοθρότητα 1 κουταλιά της σούπας λάδι κείμενου μαύρο με χυμό πορτοκαλιού το πρωί για 10 ημέρες, θα δείτε τη διαφορά από τον εαυτό σας. 4 ενεργοποίηση ταύτιτας αναμνήμης και γρήγορη αντίληψη, 1 κουταλάκι του γλυκού κείμενο μαύρο λάδι με 100 mg βρασμένο δυόσμο για 10 ημέρες. 5 διαβήτης, ετοιμάστε ένα μείγμα από 1 φλιτζάνι μαύρο σπόρους κείμενου, 1 φλιτζάνι σπόρους κιάρδαμο νερό, μισό φλιτζάνι φλούδα ροδιού και μισό φλιτζάνι αλόη. Αλέθετε. Πάρτε μισό κουταλάκι από το μείγμα μαζί με το κουταλάκι του γλυκού κείμενο μαύρο λάδι καθημερινά πρωί για 1 μήνα. 6 νεφρών και της σχολής λίθων, grind 0,25 κιλά, από μαύρο σπόρους κείμενου και ανακλατεύουμε καλά με 0,25 κιλά αγνό μέλι. Πάρτε 2 κουταλιές της σούπας αυτό το μείγμα και ανακλατεύουμε καλά με μισό φλιτζάνι ζεστό νερό. Αυτό το μείγμα θα πρέπει να λαμβάνει καθημερινά πριν από το πρωινό μαζί με 1 κουταλάκι του γλυκού κείμενο μαύρο πετρέλαιο. 7 για μια ευχάριστη εμφάνιση. Αναμίξτε 1 κουταλιά της σούπας λάδι κείμενου μαύρο με 1 κουταλιά της σούπας ελαιόλαδο. Τρίψτε το πρόσωπο με αυτό το μείγμα και το αφήνουμε για 1 ώρα. Πλύνετε με σαπούνι και νερό, η διαφορά θα είναι σαφής.
8 ναυτία και εμετούς, ένα κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο έδαφος ή μια κουταλιά της σούπας λάδι κίμινου μαύρο στο βρασμένο δυόσμο 3 φορές την ημέρα. 9 για την πρόληψη όλων των ασθενειών. Μια κουταλιά της σούπας λάδι κίμινου μαύρο με μια κουταλιά της σούπας μέλι κάθε πρωί. 10 φλεγμονή των μυρών και τους βουβώνες. Πλύνετε την περιοχή της φλεγμονής πολύ καλά με σαπούνι και νερό. Στεγνώστε καλά και τρίψτε με μαύρο κίμινο λάδι το βράδυ και το αφήνουμε μέχρι το επόμενο πρωί. Επαναλάβετε για 3 ημέρες και θα δείτε το αποτέλεσμα από την πρώτη μέρα. 11 οι καρδιακές παθήσεις. Πιείτε μαύρο κίμινο λάδι συνεχώς με οποιοδήποτε ζεστό ρόφημα. Αυτό διαλύει τα λίπη και διαστέλλεται φλέβες και τις αρτηρίες. 12 λεύκη και λέπρα. Τρίψτε την περιοχή με ξύδι μήλου και στη συνέχεια με μαύρο κίμινο λάδι για 15 ημέρες. 13 για την εξαλειψητά φύταση κονδυλωμάτων. Τρίψτε το κονδυλωμάτων καλά με γλιστρίδα και από όμικρον με τόνο, τι με μαύρο κίμινο λάδι. Επαναλάβετε τη διαδικασία αυτή για 15 ημέρες μαζί με ένα κουταλάκι του ελαίου 3 φορές ημερησίως. 14 οσφιαλγία και άλλα είδη των ρευματισμών. Χλιαρεί κάποια ποσότητα μαύρου κίμινου λάδι και στη συνέχεια 3 φορές την ημέρα. Θεραπεία αναμένεται μέσα σε 2 εβδομάδες. 15 πονοκεφάλος. Τρίψτε το μέτωπο και τις πλευρές του προσώπου κοντά στα αυτιά με μαύρο κίμινο λάδι, μαζί με ένα κουταλάκι του γλυκού του πετρελαίου να είναι μεθυσμένος 3 φορές την ημέρα πριν από το πρωινό και ο πονοκέφαλος θα εξαφανιστούν εντελώς. 16 οξύτητα και στομαχόπονους. Πιείτε ένα φλιτζάνι γάλα με μια κουταλιά της σούπας λάδι μαυροκούκι 3 φορές την ημέρα για 5 ημέρες και όλα τα προβλήματα θα εξαφανιστούν στο μάχη. 17 γυναικολογίας. Πιείτε μαύρο κίμινο σπόρους βρασμένα σε γλυκάνισο και την κρέμα με 5 φορές την ημέρα για 40 ημέρες ή ένα κουταλάκι του γλυκού κίμινο μαύρο βρασμένο με γλυκάνισο και την κρέμα με το μέλι 5 φορές την ημέρα για 40 ημέρες. 18 σεξουαλική ανικανότητα. Αναμίξτε 200 g, μαύρο κίμινο με ελαιόλαδο 100 g, του εδάφους OLIMBANUM 50 g του μαύρου κίμινου έλαιο 50 g ελαίου κιάρδαμο 200 g από αγνό μέλι. Ανακλατέψτε καλά και ρίξτε μια κουταλιά της σούπας μετά από κάθε γεύμα. Αυτό θα αποκατασταθεί η ζωτικότητα, ακόμη και αργά μετά την εμεινόπαυση. 19 απώλεια των μαλλιών. Εντριβές στο τριχωτό της κεφαλής καλά με λεμόνι και το αφήνουμε για 1/4 της ώρας. Πλύνετε με νερό και σαμπουάν και μετά από διεξοδική ξύρανση, ισχύουν μαύρο κίμινο λάδι σε όλο το τριχωτό της κεφαλής. Επαναλάβετε για 1 εβδομάδα και η απώλεια των μαλλιών θα σταματήσει εντελώς. 20 ασθένεια των ματιών και μειωμένη όραση. Τρίψτε τα βλέφαρα και τις πλευρές του ματιού. Περιφέρετε γύρω από μισή ώρα πριν πάτε για ύπνο με μαύρο κίμινο λάδι μαζί με μια κουταλιά της σούπας λάδι του να είναι μεθυσμένος με ένα φλιτζάνι χυμό καρότο. Επαναλάβετε για περίπου 1 μήνα. 21 υπέρταση. Κάθε φορά που πίνετε ένα ζεστό ρόφημα, ανακλατέψτε ένα κουταλάκι του γλυκού κίμινο και επίσης να λάβει 2 λοβούς του σκόρδου, κάθε πρωί πριν από το πρωινό. Επαναλάβετε για περίπου 1 μήνα. 22 μηνυγκιτιδά. Εισπνεύσετε τον ατμό του μαύρου κίμινου σπόρων. Πιείτε ένα κουταλιά της σούπας λάδι κίμινου μαύρο με χυμό λεμονιού το πρωί και το βράδυ. 23 διαρρεία. Αναμίξτε μια κουταλιά της σούπας λάδι κίμινο με ένα φλιτζάνι γιαούρτι. Ομίγμα 2 φορές την ημέρα για 3 ημέρες. Η διάρρεια θα εξαφανιστεί εντελώς.